μιλάμε κιόλας. Άκου να σου πω, άμα δεν θες να μιλάμε, δεν μιλάμε. Εγώ ξέρεις τώρα τελευταία μιλάω και μόνη μου. Προχτές έπεισα τον εαυτό μου να μιλάει με την παντόφλα μου. Άκου να δεις τι έγινε. Εκεί που πήγαινα να τη φορέσω, μου φάνηκε ότι είχε στόμα και μάλιστα ανοιχτό. Μη μου ανοίγεις εμένα το στόμα της, λέω, γιατί θα στο κάνω μαύρο. Και αρπάζω που λες το πιπέρι και της το έκανα μαύρο, κατάμαυρο. Πού να μιλήσει μετά η κακομοίρα. Μετά την πήρα στην αγκαλιά μου και την χάιδα. Είναι ανάγκη να φοράω χειροπέδες εδώ μέσα. Για ένα μάτι χειροπέδες. Για το μάτι ενός βλάκα, χειροπέδες στη σούλα. Πάλι τα ίδια να λέμε. Εκείνος ο Χαϊμανάς τα ξεκίνησε όλα. Και με τις μαλακίες του κατάτησε κύκλωπας τώρα. Αλλά ήταν ατύχημα και να το ξέρετε. Η σούλα μπορεί να πετάει τα μάτια των ανδρών έξω, αλλά δεν τους τα βγάζει κιόλας. Εντάξει, εντάξει, θα σας τα πω με τη σειρά. Νεράκι, να τα καταλάβουμε και τα νύπη. Κοιτάζει τα μπιφτέκια που ψήνατε. Μου λέει αυτά από τι κρέας είναι. Καθαρό μοσχάρι, του λέω, διέτης. Από καγκουρό δεν έχετε. Ο παμπούλι, λέω, από μέσα μου ηρέμησε, ότι πως δεν ξέρεις τι μπορεί να έχει πάρει και να την έχει δει τώρα τη φάση Αυστραλία. Δεν τα συνηθίζουμε αυτά στο μαγαζί μας, κύριε, του λέω. Είχα και τη μαχαίρα που κόβω το γύρο κάτω από τον πάγκο, θα τον έκανα φέτες, δεν κόλωνα. Έρε και τα παίρνει ο τύπος. Ρε, μου λέει, παϊδάκια έχεις. Έχω, του λέω, δύο. Και δεν τα λυπάσαι ρε πούσι να τα κόψεις, να τα ψήσεις, να τα φας. Μάζεψε, κύριο, στη γλώσσα σου, μη στην κόψω και την βάλω να ψήνει δίπλα στα μπιφτέκια, έτσι. Έτσι ρε, έτσι θέλουνε ρε ψυχάκι, δεν θέλει να δεις την παίρνει σε φάση. Κοίτα να δεις μεγάλε, εγώ είμαι πιο τρελός από σένα. Άρε μπούλη θεότητα, ρε ρε, ρε μαζί σου ρε θέλω να κάνω μόνο παρέα ρε, ρε αυτός είσαι. Περνάει από το μυαλό τις δικές μας ενώ, έτσι μια αλλαγή κατά. Έλα δε. Πάντως νομίζω πως όλα αυτά προβληματίζουν τον καθοσπρεπικό. Και βέβαια τον βγάζουν από τα νερά του. Εγώ για να είμαι ειλικρινής, όταν προχτές ξαναείδα κάτι ανάλογο, είπα στην Ιουλία να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, τι έγινε. Τίποτα, μωρέ, άχαρα πράγματα, μέχρι που στραβούληξε και το πόδι της. Άλλη γενιά, μωρέ, καλογυμνασμένη. Ρε, βγήκα στο μπαλκόνι και κάπουζα όλη νύχτα στο διάολο, λέω. Κι εγώ τα ίδια. Τι, στο μπαλκόνι. Ρε, την έστειλα στο διάολο. Χάσαμε τη ζωή μας, κύριε Νέστορα. Σου λέω την έστειλα στο διάολο. Ή κάνε κάτι, της λέω, ή άντε παράταμε. Εδώ μου κάθεται, εδώ. Ξύπνα, της λέω προχτές. Μου έρχεται, μου κουρδίζει το ρολόι. Κάνει το σταυρό της, βάζει το χοντρό της στο νυχτικό και ξαπλώνει σαν ψάρι. Και με ρωτάει όλη την ώρα αν πλήρωσα το νερό και να μην ξεχάσω να της αφήσω λεφτά να πάει στο σούπερ μάρκετ. Ξύπνα κυρά μου, της λέω, ξύπνα. Τι θέλεις, με ρωτάει, δράση θέλω, μυστήριο θέλω. Έλα, βάλε το διαφανή σου το νυχτικό, το δαντέλο τένις στο βρακάκι, βάλε το ακριβώς το άνοιγμα, το άρωμα. Κάνε μας ένα στριπτής και έλα, παίρνω το περιοδικό και της δείχνω μια ανάλογη στάση. Αυτό θέλω. Μπορείς. Εκεί στρεμπούληξε το πόδι. Στην προσπάθεια πάνω. Πάντως, αχάριστε. Τίποτα δεν εξετίμησες. Ποτέ σου δεν κατάλαβες πως όλα έγιναν για σένα. Ξέρω, από εκεί που είσαι θα με κατηγορείς και θα με κρίνεις. Αλλά δεν σου το επιτρέπω. Αν υπάρχει Θεός, αυτός μονάχα ξέρει. Δεν σε πρόδωσα, δεν σε επάθησα ούτε για μια στιγμή. Εσύ όμως εμένα βρήκες να βρίζεις. Την κοινωνία δεν ήξερες να τη μου τζώσεις. Δεν είχες βρε αντρισμό, λεβεδιά. Όταν όλοι ρίχτηκαν επάνω μου, δεν με υπερασπιστείς. Να ουρλιάξεις και να πεις αφήστε ήσυχη τη γυναίκα μου. Πολύ καλά έκανε ό,τι έκανε. Η αμαρτωλή και η αμαρτωλή. Όπως εσύ είπα στον υπόδρομο, έτσι κι εγώ, βλέπω τον καφέ. Τύχη δεν είναι κι αυτό. Ποιο βρεμίγμα είναι τύχη. Τα παραμύθια της καθήνησας μπορεί να τύχη. Μπορείς στον υπόδρομο. Πας στον υπόδρομο. Μπαίνουν τα άλογα στη σειρά. Ξεκινάει η κούρσα, ε. Και αυτά αρχίζουν και ξεκινά και τρέχουν. Φορτώνεται, συμβάζει λεφτά. Βλαστημάς η μάνα τους και τον πατέρα τους. Και σκόνη σηκώνεται, παιδιά. Θα
βίζιτα. Τη θυμάστε, μωρή, τη Σούλα. Σαν τη Σούλα, μωρή, θα γίνεις και το νου σου, μωρή. Ναι, εσύ είσαι το πανηγυρόλογο το μυαλό σου. Για να περνάει η ώρα. Δεν κάνε και τίποτα άλλο για να περνάει η ώρα. Ας το διάλογο, πρώτα μέσα. Ενώ εσύ δεν κάνεις βροπιές, ε. Δεν είναι βροπιά που πήγες και αγόρασες την κουκάρα. Άστε έτσι το βλέπω. Εδώ δεν το βλέπω. Αν ήθελες να δάνεις την γνωσή σου την λεφτά που χρειαζόταν για το παιδί της, και όχι αν τρέξει τι απάντησε να μου λέει που κάνω όσο όσο. Δεν το ξέρεις ότι θα την αγόραζε όσο τόσο, όσο όσο δεν σου το είπα. Και λοιπόν τώρα και θα γίνει. Μία σου και μία. Τώρα και θα γίνει. Θα σακωθούμε. Θα γίνει το κέφι αυτού του μπάστα του. Αυτό θέλει αυτό. Να σακωθούμε. Ναι. Να διαλυθούμε. Πώς θα κάνουμε. Ναι, δηλαδή μόνο αυτό σου φταίει. Για κοινωνία. Είναι κοινωνία αυτή που ζούμε. Την εγκρίνει. Ο θείο σου λέει, ο θείο σου ο καπιταλίστα. Επενδύουμε, επενδύουμε. Αγοράστε πιάνο. Βρε, δεν ξέρω να παίζω πιάνο. Επενδύουμε, αγοράστε οικόπεδα. Δεν θέλω άλλο οικόπεδα. Ο θείος ο καπιταλίστας. Βρε, ο θείος μία συμπούτια της κοινωνικής καλά. Όχι να καλά, αρχιτικά. Μου τι αμαλία το άθρο να ρίξω να. Βρε, δε σε εσύ παρέχετες 10-10 κιλά από το χασάπι το κρέας και δώσ' του βρίκ και δώσ' του καβιάρι. Να τρώμε, να τρώμε, να τρως. Και τώρα μου μείνε μέσα και το πιάνω, τι θα το κάνω! Και εγώ τι θα τα κάνω, θα το κάνω αυτό που μπορεί! Τι θα κάνω, μου λες! Δεν σε ρώταγα και μου λέγες ναι! Και εγώ θα σε ρώταγα και μου λέγες ναι! Και τότε γιατί μου φωνάζεις και μου επιτίθεσαι! Εγώ σε επιτίθεσαι μια έτσι! Ήρθες, Γιώκα μου! Πάλι μετά για αυτό να σε βρίσκω! Τι να κάνω, παιδάκι μου! Έλα λίγο να σε δει μια φωνή! Πάτε από εδώ, πάτε και από εδώ πέρα! Καλά, καλά! Γρήγορα γύρισες, δεν δούλεψες πάλι. Να δουλέψω μόνο, να δουλέψω. Πάλι απεργία. Πάλι βέβαια. Και δεν μου λες. Δεν με παρατάς τώρα. Κάτι να σε ρωτήσω ήθελα, μπορεί να καταλαβαίνω. Και αφού δεν καταλαβαίνεις, τι θες και ρωτάς. Άντε φτιάξεις κάνα καφέ. Τώρα. Τώρα λέω λίγο. Καλά, δε, καλά. Πάλι με δε, θα ήρθες. Κατάλαβες, αδερφάκι. Το βρήκαμε τώρα σκηνή κορδόνι. Ρε, πρέπει να μάθω τα πράγματα και θα βλέπεις. Πού ήσουν, μωρή πρόβλα! Θα σε σκοτώσω, μωρή πρόβλα! Άσε με, δεν σε αντέχω άλλο, θέλω να χωρίσουμε! Πανηγύρι πάλι έχουμε δίπλα. Σκάσε, μωρή πρόβλα! Σκάσε! Γιατί φωνάζεις? Εγώ φωνάζω, αυτή φωνάζει. Και εσύ φωνάζεις, είναι τρεις η ώρα. Να πάρω το πίσω αυτήν, όχι σε μένα. Κάθε βράδυ δηλαδή τα ίδια και τα ίδια. Βαρέθηκα. Βέβαια, θέλαμε στην πόλη, θέλαμε πολυκατοικία. Σου το πάω. Πάμε μακριά, πάμε στα όρια, στα ψηλά βουνά, αλλά εσύ εκεί, να είσαι στην πόλη. Κοντά στις φιλενάδες σου και στους κορτάκιδες τους φίλους σου. Στο σούπερ μάρκετ, στο κομμωτήριο, στα πολύχρωμα τα φώτα. Δεν μιλάς, ε! Περιμένω να πάψεις και εσύ να μιλάς. Δεν αντέχω άλλο τη μουρμούρα σου. Μια φορά στις τόσες βγαίνουμε και κάθε φορά από τη μύτη μου το πράσινο. Όπου θέλω ήμουν, παράδειγμα! Την ακούς? Την ακούω. Ποιος ξέρει με τι κάθαρμα έχει πλέξει. Ναι, σώνει και καλά αυτός πρέπει να το κάθαρμα. Όλα τα γουρούνια την ίδια μούρη έχουνε.